Λοιπόν, έφυγε, είχα ένα καθηγητή μου εδώ πέρα προηγουμένως, ο οποίος έφυγε, αλλά τέλος πάντων, στο σχολείο, ας πούμε, μας είχαν μάθει ότι για να γράψεις πρέπει να διαβάσεις. Και νομίζω ότι σήμερα ο βασικός, ας πούμε, παράγοντας που ήρθαμε εδώ είναι να διαβάσουμε την κατάσταση, το οποίο έχει μεγάλη σημασία, γιατί είδαμε την προηγούμενη περίοδο μία, αν θέλετε, σχετική παγωμάρα προς τις εκλογές. Δεν είδαμε εκλογές που δονούταν από πολιτικό ενθουσιασμό ή από κάποιο έτσι πολύ έντονο συναίσθημα. Είδαμε αμέσως μετά τις εκλογές μία έκρηξη, αν θέλετε, αισιοδοξίας και καλής διάθεσης, η οποία προήλθε από την πρώτη σκληρή στάση του ΣΥΡΙΖΑ, και είχαμε αμέσως μετά μία παγωμάρα, και αυτή τη στιγμή νομίζω ότι είμαστε στη φάση της αναζήτησης, δηλαδή πρέπει να διαβάσουμε το πού ακριβώς βρισκόμαστε και γιατί. Και νομίζω ότι ο λόγος που βρισκόμαστε σε αυτή τη φάση σήμερα είναι γιατί απέτυχε, είδαμε την κατάρρευση της ιδέας, για να το πω σχηματικά, του win-win. Δηλαδή αυτή την ιδέα πλασαρίστηκε από την ηγετική ομάδα του ΣΥΡΙΖΑ, που έλεγε ότι το θέμα, γιατί ανοίγω μια παρένθεση, πριν κάποια χρόνια υπήρχαν, όταν ξεκίνησε η κρίση, υπήρχαν συζητήσεις στις γραμμές της αριστεράς που λέγαμε ότι πρέπει να αποφασίσουμε τι φταίει για την κρίση. Και κάποιοι τότε το προσπερνούσαν και λένε, ρε παιδιά, το θέμα είναι να δράσουμε, όχι να συζητήσουμε τι φταίει για την κρίση. Φτάνουμε όμως σήμερα και έχουμε μια αντίληψη που λέει ότι για την κρίση φταίει ότι οι Γερμανοί και το κεφάλαιο το ευρωπαϊκό δεν καταλαβαίνουν ότι είναι προς το συμφέρον τους να σταματήσει η λιτότητα στην Ελλάδα. Δηλαδή φτάνουμε σαν αριστερά, τέλος πάντων μια τάξη αριστεράς, να λέει ότι είναι ένα λάθος η εφαρμογή της λιτότητας και ότι αν σταματήσει η λιτότητα στην Ελλάδα και εσείς θα πάρετε τα λεφτά σας και εμείς θα ζήσουμε χαρούμενοι, και ότι ήταν μια παρεξήγηση όλο αυτό, ας πούμε. Αυτό είναι ένα δομικό λάθος, γιατί στην εξήγηση της κρίσης πρέπει να πούμε, αναφέρθηκε, δεν θέλω να ανοίξω αυτή τη συζήτηση, αλλά υπάρχουν κερδισμένοι και σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Η Γερμανία ως χώρα, ως γερμανικό κεφάλαιο για την ακρίβεια, είναι κερδισμένη από την κρίση, αλλά και ένα πολύ σημαντικό κομμάτι, στο σημαντικότερο του ελληνικού κεφαλαίου, επίσης είναι κερδισμένο από την κρίση. Το 2014 οι πλούσιοι στην Ελλάδα αυξήσαν την περιουσία τους από 50 σε 60 δις, έτσι, μέσα σε ένα χρόνο, 10 δις. Είναι η αύξηση της περιουσίας των πιο πλούσιων Ελλήνων. Οπότε είχαμε την κατάρρευση αυτής της αντίληψης. Και βλέπουμε αυτή τη στιγμή την παγωμάρα στο κίνημα. Και αρχίζει να αναπτύσσεται μια συζήτηση πώς το αντιμετωπίζουμε λοιπόν αυτό τώρα. Δηλαδή έχουμε έναν, όπως φάνηκε, πολύ αποφασισμένο και πανίσχυρο και καλά προετοιμασμένο εχθρό, που είναι τέλος πάντων οι θεσμοί, τέλος πάντων. Πώς αντιμετωπίζουμε αυτή την κατάσταση? Να την αντιμετωπίζουμε μήπως με υποχώρηση, δηλαδή μήπως κάνοντας κάποιες τακτικές υποχωρήσεις, κάνοντας λίγο πίσω για να αποφύγουμε τέλος πάντων την επίθεση αυτού του εχθρού, μπορούμε μετά να περάσουμε στην αντεπίθεση? Πρέπει να πούμε ότι τουλάχιστον αυτό από άποψη στρατηγική και από άποψη ανάγνωσης πραγματικότητας όλων των μαχών που έχουν δοθεί και τις προηγούμενες περίοδους και τώρα είναι εντελώς λάθος. Δηλαδή η στάση που λέει ότι υποχωρούμε και ότι μετά θα βρεθούμε αποφεύγουμε τη μάχη και ότι μετά θα βρεθούμε σε καλύτερη θέση, δεν επιβεβαιώνεται από τα πράγματα. Γιατί αναφέρθηκε και πριν, η κυβέρνηση αυτή τη στιγμή είναι καβάλα σε ένα άλογο που δεν ελέγχει ακριβώς, δηλαδή και την οικονομία και τον κρατικό μηχανισμό, συνολικά τη χώρα. Δεν το ελέγχει αυτό το άλογο, ας πούμε. Ο μόνος τρόπος για να μπορέσει να ελέγξει αυτό το άλογο είναι να εμπλέξει τον κόσμο, τον πληθυσμό, την εργατική τάξη κτλ. Δηλαδή να εμπλακούν οι άνθρωποι στη διαχείριση αυτής της κατάστασης. Αν πάμε στη λογική, ο έξυπνος Βαρουφάκης ή τέλος πάντων ένα σχέδιο που το έχουν στο πίσω μέρος του μυαλού τους κάποιοι άνθρωποι, δεν μας το λένε και κάποια στιγμή θα το βγάλουν σαν άσο το μανίκι και θα σωθούμε όλοι, αυτά ιστορικά τα παραδείγματα έχουν αποδειχθεί ότι δεν ισχύουν. Η ίδια λογική επικρατούσε και επί Πασόκ. Έτσι, είναι ο Γάτα ο Ανδρέας και θα τους τη φέρει στο τέλος και θα νικήσουμε τέλος πάντων χωρίς να κάνουμε εμείς τίποτα. Αυτά δεν συμβαίνουν. Εμείς νομίζω ότι είναι εποχές τέτοιες που πρέπει να επιδιώξουμε, η κρίση είναι ευκαιρία να επιδιώξουμε μια συνολική
πολιτική ανατροπή. Συνολικές πολιτικές ανατροπές, άμα θέλουμε, πρέπει να είναι κοινωνός ο ίδιος ο κόσμος. Και γι' αυτό, αν θέλετε, ένα από τα μεγαλύτερα λάθη, τελειώνοντας, της κυβέρνησης ήταν ότι δεν είπε την αλήθεια. Δηλαδή, το να γυρνούσε μια ελληνική κυβέρνηση και να έλεγε αναγκάστηκα σε μια υποχώρηση, μου ρίξανε ξύλο, δεν μπορούσα να αντιδράσω για χύψη λόγους και υπέγραψα για να προετοιμάσω το έδαφος για να τους ρίξω σφαλιάρες μετά, αυτό θα μπορούσε να ήταν κάτι που ο κόσμος θα το αποδεχόταν. Δεν έγινε όμως αυτό, και αυτό είναι που μας κάνει να είμαστε πιο ανήσυχοι. Ποια είναι η λύση? Η λύση είναι εμείς οι ίδιοι να ενεργοποιηθούμε. Δηλαδή αυτή η αμηχανία, αν θέλετε, που υπάρχει, που ξέραμε πριν ότι είχαμε μια κυβέρνηση που κάθε φορά που γινόταν κάτι έπεφταν τα δακρυγόνα, έπεφτε ξύλο, εντάξει, ήταν πλήρως ενάντια μας και ξέραμε τέλος πάντων τι να κάνουμε. Βέβαια χάναμε, αλλά τέλος πάντων είχαμε μια κατεύθυνση. Αυτό έχει αλλάξει τώρα και γι' αυτό συζητάμε για τη φάση. Αυτό που δεν πρέπει να αλλάξει όμως είναι ότι για να κερδίσουμε σε επίπεδο βάση, σε επίπεδο ταξικό, σε επίπεδο κινημάτων, πρέπει να υπάρχει μια όσο δυνατόν μαζική ενεργοποίηση. Να επιλέξουμε τα αιτήματά μας, να είναι τα σωστά, αυτό είναι μια άλλη, ας πούμε, συζήτηση, αλλά είναι ο μόνος τρόπος να ξεφύγουμε από αυτή την κατάσταση, αλλιώς θα οδηγούμαστε σε διαρκείς υποχωρήσεις.